Γεια σας παιδες, θα κάνουμε ένα μικρό βιντεάκι, πολύ μικρό, σε ένα game για να σας ενημερώσω για κάποιο πράγμα το οποίο έχω μια απορία και θέλω πραγματικά να μου πείτε τη γνώμη σας. Θέλω να ξεκινήσω να ανεβάζω βίντεο με αγώνες, με αθλήματα, δηλαδή ξέρω εγώ να βρίσκω αγώνες σε live streams. Λοιπόν, τώρα πειραμένο ρε πάλι, πάμε πίσω. Ή πέθανα, δεν πειράζει. Λοιπόν, θα κάτσω τώρα εδώ στο spawn, δεν θα κάνω άλλο game, τέλος πάντων. Λοιπόν, έχω βρει μερικά τέτοια, μερικά sites τα οποία έχουν βίντεο. Εντάξει, δεν μιλάμε για τέλεια ποιότητα, π.χ. ξέρω εγώ HD και έτσι, αλλά καταλαβαίνεις τι λέει. Μερικά έχουν σχολιασμό, αλλά μπορούμε ξέρω εγώ να κάνουμε για χαβαλέ, να κάθομαι εγώ να κάνω λίγο σχολιασμό. Βέβαια όταν είναι ομάδες που ξέρω, έτσι. Λοιπόν, θα βγαίνουν κυρίως ποδόσφαιρο και μπάσκετ, κυρίως σημαντικοί αγώνες, έτσι να ενημερώσω, κυρίως σημαντικοί αγώνες. Δηλαδή, ξέρω εγώ δεν πρόκειται να ανεβάσω κάποιο αγώνα πρωταθλήματος ο οποίος να είναι για τις τελευταίες θέσεις. Αυτός δεν είναι σημαντικός αγώνας. Βασικά είναι σημαντικός αγώνας μόνο για τις ομάδες και τους πιλότους αυτών. Π.χ. θα ανεβάζω ελληνικό πρωτάθλημα όσο μπορώ, όσο βρίσκω. Τώρα που ξεκινάει αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα ανεβαίνουν αμέσως μετά που θα τελειώνει ο αγώνας, θα ανεβαίνουν. Λόγω του ότι θέλω τα views, δεν θέλω να σας πω το κανάλι, το τέτοιο που βγαίνω, τουλάχιστον για την ώρα, μέχρι να βρω κάτι καλύτερο να ανεβάζω για να προσθέτω βίντεο σε αυτό το χρόνο. Οπότε ναι, λοιπόν να ξέρετε ότι τα βίντεο θα ανεβαίνουν αμέσως μετά τα match. Μπορεί, ναι, αμέσως μετά τα match. Θα ανεβαίνουν πρώτο και δεύτερο μήχρονο διαφορετικά βίντεο, λόγω του ότι διάμεσα βάζει τις διαφημίσεις και δεν μπορώ να κάνω record για τις διαφημίσεις, γιατί πρέπει να μετατραπούν κιόλας. Οπότε όσο τραβώ το δεύτερο μετατρέπεται το πρώτο, θα ανεβαίνει. Μόλις βάζω να μετατρέπεται το δεύτερο θα ανεβάζω το πρώτο, και μόλις ανέβει το πρώτο θα μετατραπεί και το δεύτερο και θα ανέβει και το δεύτερο μήχρονο. Δηλαδή θα δίνω ονομασίες, θα βάζω ημερομηνία, θα βάζω σκορ, μόνο δεν θα βάζω στην ονομασία. Οπότε ναι, ελπίζω να σας αρέσει αυτό. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να γίνει κάτι τέτοιο. Ελπίζω να σας άρεσε η ιδέα μου, και αν θέλετε κάτι τέτοιο και αν έχετε καμιά προτίμηση σε κάποια ομάδα να μου το πείτε, ή σε κάποιο πρωτάθλημα να μου το πείτε να κοιτάζω. Τα αθλήματα που θα μπουν θα είναι βόλεϊ, μπάσκετ και ποδόσφαιρο, φυσικά ποδόσφαιρο, και θα προσπαθήσω να έχω μερικούς αγώνες Champions League. Όσους αγώνες Champions League έχω θα κάνω μια playlist με τους αγώνες Champions League. Μπορώ να κάνω και τέτοιο, να μαζέψω βίντεο και να κάνω ξέρω εγώ ένα βίντεο για την πορεία αυτής της ομάδας στο πρωτάθλημα σε όλη τη σεζόν, ξέρω εγώ, άμα έχω πολλά πλήρης βίντεο. Ξέρω εγώ είμαι Πανάθας, αλλά παρακαλώ μην με χεϊτάρετε για την ομάδα, αυτό είναι βλακεία. Αυτό βοηθάει όλους τους φιλάθλους, αυτό που θα κάνω. Θα κάνω ξέρω εγώ βίντεο για αυτή την ομάδα και θα δείχνω την πορεία της στο πρωτάθλημα, την πορεία της στο κύπελο. Γενικά σε όσα μάτς βρίσκω θα δείχνω την πορεία της. Οπότε ελπίζω να σας αρέσει η ιδέα μου. Γράψτε με στα σχόλια, μην ξεχάσετε σας παρακαλώ. Και όποια προτίμηση έχετε, είτε σε άθλημα είτε σε, για να ξέρω τι να ανεβάζω πιο συχνά και έτσι. Okay. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα πρώτα βίντεο θα ανεβάσω ένα βίντεο δοκιμαστικά πρώτο και δεύτερο μήχρονο, να δω και αν μπορώ να κάνω κάτι τέτοιο, αν βρίσκω
Αν να ξέρετε μόνο από αξιόπιστα links. Δηλαδή άμα δω ότι ένα link τρεμοπαίζει, απλά θα κόβω το βίντεο και ίσως να χάσουμε τα πρώτα 2-3 λεπτά. Εντάξει, αυτό δεν είναι και τόσο τρομερό. Βασικά θα το ξεκινάω πριν από την εισαγωγή, θα το ξεκινάω, οπότε μπορεί να χάνουμε την εισαγωγή ή καμιά φορά σε περίπτωση που δω ότι χάνεται συνεχώς να την κόβω κιόλας. Κάτι τέτοιο θα γίνει. Λοιπόν, γεια σας.